face. Παιδιά, σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε την πινακίδα του αυτοκινήτου μας στο GTA 5. Αρχικά θα χρησιμοποιούμε ένα κινητό και την εφαρμογή iFruit. Θα σας την έχω και κάτω στο description αν θέλετε να πάτε να την κατεβάσετε. Μπαίνουμε στην εφαρμογή και εδώ πέρα βάζουμε το nickname ή το social club email και τον κωδικό. Και πατάμε sign in. Διαλέγουμε το που παίζουμε. Παίζουμε στο PlayStation 3. Και εδώ πέρα βάζουμε το ID μας και τον κωδικό μας από κάτω. Και πατάμε sign in. Πατάμε Los Santos Costume. Περιμένουμε εδώ. Plates. Πατάμε εδώ πάνω και γράφουμε ό,τι θέλουμε. Customize. Ξανά έχει και πατάμε. Πηγαίνουμε στο Booklist 2. Πατάμε Customize, πατάμε Order. Αφού πατήσουμε Order, πατάμε Yes. Πατάμε Χ. Και πατάμε Accept. Πατάμε Χ. No. Και πηγαίνουμε στο PlayStation μας. Τώρα ερχόμαστε στο PlayStation και όπως βλέπουμε εδώ πέρα μας έχει στείλει το Los Santos Costume ένα μήνυμα. Πηγαίνουμε μέσα στο garage, στο Los Santos Costume. Και πηγαίνουμε κάτω, εδώ πέρα που λέει Plate. Και βλέπουμε εδώ πέρα μια πινακίδα που λέγεται Drifter, η ονομασία που δώσαμε στην πινακίδα μας. Πατάμε εδώ και βγαίνουμε και τώρα υπάρχει πινακίδα. Αυτό ήταν το βίντεο μου, παιδιά. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.